που τον ευχαριστώ που είναι πάντα δίπλα μου, από την όμορφη Θάσου. Εμείς που είμαστε από την επαρχία, δεν είναι λίγες οι φορές που νιώθουμε αποκομμένοι από την Ένωση, γιατί υπάρχει ευλογημένη απόσταση και δεν μας αφήνει, κυρία Λάφη, να συμμετέχουμε σε όλες τις εκδηλώσεις. Συγχαίρω στο σύζυγο που ενώ είναι δικαστικός, ετέχης τι άκουσα, είναι τόσο ευαίσθητος. Σήμερα δεν θα αργήσω, αλλά θέλω να πω, παρόλο που τιμάμε την ημέρα της γυναίκας, αισθάνομαι την ανάγκη να σας πω κάποια λόγια για την ιστορική αυτή ένωση, της οποίας έχω την τιμή και εγώ να είμαι μέλος. Σαν να ήταν χθες, πριν από 18 ολόκληρα χρόνια, χαιρετώ τον φίλο μου Δημήτριο, τώρα τον ίδιο, ευχαριστώ φίλε. Σαν να ήταν χθες πριν 18 χρόνια, θυμάμαι την αμηχανία που είχα, που παρουσιάστηκα και παρουσίασα το έργο μου από την αείμνηστη τότε πρόεδρο της Ένωσης, Πόπη Αντωνίου Σπαλαγκά. Άνοιγε η παρουσίασή μου στα μέλη την πόρτα να δουν ποια είναι η Ανδρομάχη. Η Ανδρομάχη Διαμαντοπούλου και η ποίησή της. Θυμάμαι, δεν ξέρω αν είναι τώρα ανάμεσά μας, το εκλεκτό μέλος του καρδιολόγο Ανδρέα Λίπτο. Να είναι ο πρώτος που με πλησίασε δίνοντάς μου ένα βιβλίο δώρο γραμμένο για το φως, ο ποιητής του φωτός, λέγοντάς μου συγχαρητήρια. Ακολούθησε ο ευγενέστατος ποιητής Ζαχαρίας Προδρόμου, όπως και ο αείμνηστος Δούκας, που δεν υπάρχει πια ανάμεσά μας. Στα ηλίθια Γεωργία, πόσα μέλη πλέον δεν υπάρχουν ανάμεσά μας. Στο πέρασμα του χρόνου, είδα τυπωμένη την πρώτη μας εφημερίδα, έχοντας μέσα και το δικό μου ποίημα. Τι μεγάλη χαρά πήρα, τι συγκίνηση. Αργότερα την είδα τυπωμένη με τον τίτλο «Μουσών Μέλαθρων». Περίοπτο πλέον περιοδικό που μας στέλνεται ανατακτά χρονικά διαστήματα ανατέθη. Τα θερμά μου συγχαρητήρια σε όλους όσους κοπιάζουν για αυτό το περιοδικό. Θα ήθελα ένα χειροκρότημα για αυτούς που κοπιάζουν για να είμαστε εμείς μέσα. Ακολούθησαν κάποιες εκδηλώσεις, διαγωνισμοί, πίτα, κοπής. Έτσι για να νιώθεις ότι ανήκεις σε μια ομάδα ομότεχνων. Υπήρξε πάντα έντονη η κινητοποίησή μου να αναπτύξω αληθινούς δεσμούς με την Ένωση. Αυτό με έκανε με τους εκάστοτε δημάρχους της Θάσου να φιλοξενήσω όλους τους προέδρους της. Μέχρι τώρα τους έβαλα κριτές σε ποιητικούς διαγωνισμούς και τους κάλεσα στην όμορφη Θάσο. Έτσι στη Θάσο φιλοξενήσαμε το 2008 τον τέος πρόεδρο της ΕΛΒΕ κύριο Νικόλα Σούλα, τον οποίο είχα κριθεί στους πρώτους φαντασιακούς αγώνες ποίησης για παιδιά και εφήβους. Το 2009 φιλοξενήσαμε για 3 μέρες στο Συμπόσιο Εκατέως και Ζώσιμος την τέος πρόεδρο της ΕΛΒΕ φιλόλογο κυρία Αγγελική Πεφλιβανίδου. Το 2010 την αείμνηστη πρόεδρο της ΕΛΒΕ ιατρό Άννα Φαχατίδου. Στην παρουσίαση του βιβλίου του πατέρα μου, πρωτοπρεσβύτερου Γεώργιου Διαμαντόπουλου, «Πόλη και πάλι πόλη». Ακολούθησε η φιλοξενία της Προέδρου Εκπαιδευτικού κυρίας Γεωργίας Αλεξίου σε παρουσιάσεις βιβλίου, καθώς και τον νυν πρόεδρο ελόγιμο κύριο Λευτέρη Μουκτόγλου στο διήμερο συνέδριο, όχι συνέδριο, λογοτεχνικό μνημόσυνο που με την αιγίδα του Δήμου Θάσου πραγματοποιήσαμε στη μνήμη του πατέρα μου πρωτοπρεσβύτερου Γεώργιου Διαμαντόπουλου. Γιατί σας τα λέω όλα αυτά? Γιατί τα έκανα σαν Εύα. Μπορεί να με λένε Ανδρομάχη, αλλά τα έκανα σαν Εύα. Σαν εργαζόμενη, μάνα, νοικοκυρά και μεταγειακά και σαν μητέρα. Και λέω, σήμερα όλες είμαστε Εύες. Τι χρειαζόμαστε? Βλέπετε φίλους μου και φίλοι μου, ότι αυτόν τον κόσμο δεν τον έχουμε αλλάξει με την πολιτική. Με οποιοδήποτε κόμμα κι αν ψηφίζουμε, τον κόσμο δεν τον αλλάξαμε. Πρέπει να πιστέψουμε, και χαίρομαι που είμαστε περισσότερες γυναίκες εδώ σήμερα, πρέπει να πιστέψουμε ότι αυτόν τον κόσμο μπορούμε να τον αλλάξουμε εμείς οι γυναίκες, αρκεί να είμαστε οι νέες Εύες. Ποια είναι τα συστατικά της νέας Εύας? Δεν πρέπει να αναζητήσουμε μία γυναίκα ούτε παραδοσιακή, ούτε μοντέρνα, ούτε ανεξάρτητη, ούτε σκλάβα, ούτε φεμινίστρια, ούτε υποταγμένη.
Χρειαζόμαστε